Λαμπρόπουλος σηκώνει το κεφάλι και ψάχνει να βρει τον Βάργκας. Δεν έφτασε η μπάλα σε αυτόν, έφτασε στον Τζεμπούρ που έκανε αμέσως το σουτ, χωρίς να το σκεφτεί. Μπάλα έφυγε έξω. Εδώ Αλγερινός, ο Ράφικ Τζεμπούρ. Τον Μπονανότο, στον οποίο πάντως είχε συστήσει ηρεμία στο προηγούμενη φάση. Που δέχτηκε την κάρτα. Σέντερα στο δεύτερο δοκάρι, ο Τριποτσέρης έχει προωθηθεί. Το γύρισμα, εντυπωσιακή επέμβαση από τον Ανέστη στο σουτ του Μεραβασβίλη. Η πρώτη μεγάλη στιγμή στο μάτς το 12. Νίκη στον Λεβαδιακό. Ο Μοφτσίσκι πηγαίνει να εκτελέσει. Εδώ ο Βούλγαρος. Καλή εκτέλεση και αυτή. Η μπάλα πέρασε από τον Τριποτσέρη και φύγει έξω. Μάτσιος. Η κίνηση που έκανε ο Γιακουμάκης δεν πέρασε πάσα του. Ο Γιώχανσον ωραία γρήγορα για τον Τζεμπούρ. Είναι μόνος του στην περιοχή. Προσποιήθηκε ότι θα σουτάρει. Γύρισε για τον Μπονανότε. Το σουτ έξω. Ευκαιρία για την ΑΕΚ στο 26. Με τον πρώτο σκόρερ της στο κύπελο, τον Διέγο Μπονανότε να απειλεί. Μπονανότε. Βάργας για τον Μπαρμπόζα. Ωραίο τριγωνάκι. Το σούτ από τον Βάργα στα δίχτυα. Πάνω που λέγαμε ότι δεν ξεκίνησε καλά το μάτς, ότι έκανε αρκετά λάθη ο Βάργας. Πάρτε αυτό το εντυπωσιακό σούτ έξω από την περιοχή. Δεν κατάφερε τη δράση ο Παναγιώτης Τσιντώτας. Και κάνει ένα εξαιρετικό μάτς στο Ολυμπιακό στο τερματοφύλακα του Λεβαδιακού. Αλλά εδώ το σούτ από τον Βάργας θα πάει στη γωνία. Και ο 29χρονος θα ανοίξει το σκορ, δίνοντας σημαντικό προβάδισμα στην ΑΕΚ. Ενόψει επαναλαμβάνω ρεβάνς. Εδώ απαρηγόρητος ο 22χρονος τερματοφύλακας του Λεβαδιακού. Δείτε το ωραίο τριγωνάκι του Μπαρμπόσα, του Μπονανότε και του Βάργας. Πολλά φάλτσα στην μπάλα. Και κατέληξε στην γωνία. Και ξανά το γκολ από τον Βάργας. Εντυπωσιακό γκολ. Κόντρα στη ροή του παιχνιδιού είναι η αλήθεια. Ο Λεβαδιακός ξεκίνησε πάρα πολύ δυνατά. Πίεζε την ΑΕΚ. Μονίμως όρθιος ο Γουστάβο Πογέ στον πάγκο. Πάνω στον Γιακουμάκη. Το σούτ από μακριά. Έξω. Καλή προσπάθεια με το που μπήκε στον αγωνιστικό χώρο. Ο Δημήτρης Μαχαίρας. Βάργας κράτησε περισσότερο την μπάλα από ο Κορδέρο. Χάθηκε ευκαιρία για την ΑΕΚ να πετύχει ένα δεύτερο γκολ και να καθαρίσει επί της ουσίας από σήμερα την πρόκριση. Σοηλέδης, σέντρα στο πρώτο δοκάρι. Τριποτσέρης απομάκρυνε πρώτο Αραβίδη. Στα τελευταία μάτς κόντρα στον Λεβαδιακό. Ευκαιρία για την ΑΕΚ. Το πλασέ από τον Μπακάκη. Εντυπωσιακή επέμβαση από τον Τσιντότα. Στο 86. Λάθος από τον Μαχαίρα. Μία ο Κορδέρο, δεν υπάρχει offside. Όχι, σηκώθηκε σημείο του βοηθού τελικά. Βάργας λέει όχι, ο Αραβίδης δεν διαμαρτύρεται πάντως. Βλέπετε την αντίδραση του Γουστάβο Πογέτ στον πάγκο. Ξανά εδώ. Δεν υπάρχει offside, φεύγει από κανονικότατη θέση ο Αραβίδης. Την πάσα του Κορδέρο. Κακώς η σημαία από τον βοηθό.